αγάπη! Θέλω αγάπη τώρα! Αν σε δω, θα σε μαχαιρώσω, α! Πάμε αγάπη! Δεν ακούω! Γιατί δεν ακούω! Αγάπη, Γιατί δεν ακούω! Πάρα πολύ αίμα ταχυτή. Δώσε αγάπη, μπράβο! Έχεις μπλέξει άσχημα. Θα σε τεγραμμίσω την μπουφάνε, περίμενε. Μόνος σας μπορεί να με κρίνει, τέλος! Έτσι, έτσι! Πάνω Θεός! Έλα! Κάνε μας άλλο! Καλά μαλάκες είσαι! Τι είσαι, τι είμαι, τι είσαι! Είμαι και στρίπερ με σαν τυχή. Και διέτης. Γιατί είναι καλοκαίρι. Άντε, γεια! Έλα, είσαι τρελός, Έχουμε πρόβλημα. Ακούω μπουρμπουλήθρες.